Να με και πάλι. Έφτασα 41 ετών για να μπορώ να πω κι εγώ ότι πήγα στη Euro Disney. Ή μήπως να πω Euro Disney. Ρίξε το σήμα. Το τσακ το προλάβαμε το Ηράκλειο Γαλλία, που κλείσανε 14 αεροδρόμια τώρα με τις μπόμπες. Θα είχαμε ξεμείνει εκεί. Γαλλία, μου γίνατε και πρώτο όνομα. Ας μην ήτανε το 600 π.Χ. οι Ίωνες Έλληνες από τη Φωκαία να ιδρύσουν την ραπικία της Μασσαλίας και να σας δώσουμε πολιτισμό, και ακόμα γαλάτες σας φωνάζανε. Αστερίξ και Οβελίξ, παλιοφράγκοι, φραγκοφωνιάδες. Καλά σας έκανε ο Ράγκναρο Λόθρμπροκ στους Βίκινγκς και ήρθε και σας κατούρισε. Με τους Λουδοβίκους σας φρουφρού, σονσόν και Ρενεσόνς, αναγέννηση. Η μόνη αναγέννηση που υποστηρίζουμε είναι η αναγέννηση καρδίτσας. Απαρί. Πήγαμε να δούμε και το Παρίσι. Σιγά τα ΟΑ. Όλοι με μπλούζες Μαρσέιγ και Παρί Σαν-Ζερμόν. Παριζιάνοι, εμπαμπέ, δεν σε χαλάσαν τα 4 μπαλάκια από τη Νιουκάσλ. Πόλη του φωτός και πούτσες. Ούτε για λαμπατέρ δεν κάνει η πόλη σας. Εντάξει, κτηριάρες, αρχιτεκτονική, άψογοι. Τους βγάζω το μπερέ. Αλλά τι να το κάνω, σαν να βλέπω την Αθήνα απλά με κάτι κολόνες και 5 αγάλματα παραπάνω. Άστεγοι χύμα στο δρόμο να κοιμούνται. Να λες τώρα αυτός πέθανε, δεν πέθανε. Περνούσες κάτω από γέφυρα και νόμιζες ότι είσαι στο κάμπινγκ στα Χανιά. Χωριουδάκια είχαν φτιάξει από σκηνές. Παντού ζητιάνοι. Ήμασταν μαθημένοι. Φιλαράκι, έχεις 1 € να πάρω μια πατατόπιτα? Εκεί σου λέγανε Mesdames et messieurs, 4 € να πάρω μια γονενίτα. Εγώ κλασικά βέβαια το έπαιζα Έλληνας τουρίστας, τους μιλούσα στα ελληνικά. Παιδιά, εγώ δεν ξέρω, από χωριό είμαι. Και βρώμα λέρα. Εντάξει, ως γνωστόν, Γάλλιο ορισμός του σοβινισμού. Γρή αγγλικά. Καμία συνεννόηση. Ταμπού παντομήμα παίζαμε. Εκτός μέσα στην Disney που είναι τουριστικό μέρος και μιλάνε μόνο αγγλικά. Πάλι καλά που ήξερα και 2-3 ρημάδια γαλλικά. Je parlais un peu français. Και ψιλοσυνεννοούμασταν. Όλοι με περνάγανε για Ισπανό. Μου Λατίνος εραστής, τι να κάνουμε. Η αποθέωση που πάμε στον Μπεργκεράδικο, ξεκινάω να μιλάω γαλλικά και γυρίζει πάλι και μου λέει Do you speak English? Ταξί μην πάρετε για κανέναν λόγο. Πανάκριβα. 1000 φορές να πω σε fake taxi να δώσω κόλλο. Αλλά υπάρχουν τα Uber, Τίγκα, Ινδοπάκι να σε παρακαλάνε. Χρονομηχανή, νόμιζα ήμουν στον Κηφισό και με παρακαλάγανε οι ταρίφες. Αλλά έχει ωραία αξιοθέατα το Παρίσι. Την Παναγία των Παρισίων. Κλειστή, under construction. Μια αποκατάσταση πήγαν να κάνουν τολμάδες, βάλαν φωτιά και την κάψαν. Περίμενε εγώ να δω αυτά τα γκαργόλια. Να πάω να γυρίσω κανένα TikTok κάνοντας τον Κουασιμόδο στα καμπαναριά. Εσμεράλδα! Αλλά πού? Πήγα και στον πύργο του Άιφελ. Από κάτω. Πού να μπω μέσα? Πύργος του Άιφελ. Σήμα κατά τεθέν της μαλακίας τους. Πώς έχουμε εμείς τον Πάπη τον Βοβό με τα τσιμέντα? Αυτοί έχουν τον Γουστάβο Άιφελ με τις σιδεριές. Απορώ πως οι Ρωμά δεν το έχουν πάρει χαμπάρι να το ξυλώσουν ακόμα. Τον καημένο τον ανθρωπάκο που θα κάνει συντήρηση σκέφτομαι. 2 χέρια μήνυο να το περάσει όλο αυτό, 5 χρόνια θα σου πάρει. Οι κολόνες της ΔΕΗ στα δειλινά πιο όμορφες είναι. Και τρελαίνω αντιγκόμενες. Πάμε να μου κάνεις πρόταση γάμου στη σιδεριά. Και το Λούβρο. Dans le Louvre. Έσκασα μύτη και στην κλασική την πυραμίδα με τα τζάμια. Πάρτε μωρέ λίγο άσα, ξεκαθαρίστε τα. Μες στην πίχλα ήτανε. Ουρά να δεις. 60.000 τετραγωνικά μέτρα σου λέει μουσείο. Φαντάσου τι έχουν καβατζούσει εκεί κάτω. Έχουν και την Αφροδίτη της Μήλου. Αλλά σε ό,τι φρούτο και να τη βγάζαμε πάλι θα την παίρνανε. Αφροδίτη της Αχλάδου, Αφροδίτη της Αβοκάντου. Ναι, τη 2023 είναι must. Ήμουν επηρεασμένος και από το Eurotrip, την ταινιάρα. Το παρουσιάζανε GNTM. Ομορφιά παντού, λάμψη, γκλάμουρ. Μια ξυνήλα, ένα τουπέ, μια μουντρουχίλα. Έξω μωρί βατράχο. Βέβαια Παρίσι είναι τη 2023. Full στο transblender. Όχι gender. Καλά ακούσατε. Blender. Ήταν κάτι τυπάκια, είχαν κάνει κάτι μίξεις. Μαλία γελαδινά γλυμμένο. Φρύδι Χατζιπαντελή. Μουστάκα κριτικού από τα Ανόγια. Κοσμήματα Φαραώ της Αιγύπτου. Πουκαμισιές αλλά στυλ Κώστα Παντιόρα. Παντελόνια πέτσινα Easy Rider. Κάλτσα κλόουν και παπούτσι Pip Toe. Εντάξει, το τερματίσατε με τη μόδα. Και τι ακρίβεια είναι αυτή ρε, Ελβετία την έχετε δει? Υπάρχουμε και εμείς οι φτωχομπινέδες, τι να κάνουμε? Με αναψυκτικά την έβγαζα όλη την ώρα. 3,60 το μπουκαλάκι το νερό, ρε πάτε καλά. Με 4 ευρώ έπαιρνα την κοκακόλα μου τη Ζερό.
Κάτσαμε να φάμε και ένα σάπιο μπέργκερ, 3 cheeseburger, 3 πατάτες, 2 κοκακόλες, 65 και 30. Στους γιατρούς να τα φάτε. Ρε McDonald's μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Γκρινιάζουν όταν έρχονται εδώ ότι είναι ακριβά. Διπλασιάσανε εδώ οι Έλληνες τις τιμές και πάλι είναι μισοτιμής από την εκεί πέρα. Και φτάσαμε και στην Disneyland, ή όπως το λένε πιο σωστά, Euro Disney. Εγώ καλά το λέω Euro Disney. Τρελή μπιζ να μιλάμε. Ξενοδοχεία, εστιατόρια, μαγαζιά, σινεμά, παιχνίδια, 2 τεράστια πάρκα και να ρένε τα μύρια. Πέσαμε και σε παρέλαση Halloween. Και να σου οι χορευτές, οι χορεύτριες, ο Μίκη, ο Ντόναλτ, ο Γκούφις. Βεγγαλικά, παιδάκια να τσιρίζουν. Εμείς να τσιρίζουμε περισσότερο. Κλέψαμε και τη σειρά από κάτι 8χρονο να πάμε να βγάλουμε φωτογραφία με τον Γκούφι. Να σου το κάστρο της ωραίας κοιμωμένης. Εγώ καμιά ωραία δεν είδα, θα κοιμότανε φαίνεται. Και να σου ο λαβύρινθος της Αλίκης. Κάτι σαλιγκαρωτά θαμνάκια. Και οι πειρατές της Καραϊβικής. Με κάτι κούκλες να μάχονται με κάτι σπαθιά. Να ποτπουρί με παιδάκια από όλο τον κόσμο. Και φυσικά ελληνάκια. Κάτι τσολιαδάκια. Κάτι ζαλογιώτισσες, ένα βοσκοπουλάκι να φυσάει τη φλογέρα του και να βελάζουν τα προβατάκια από κάτω. Τι γλυκό! Κάτι τρενάρες, Indiana Jones, Big Thunder Mountain, Star Wars Hyperspace, κάτι Avengers, γαμιώντας μας πηγαίνανε. Κάτι λουπάρες ανάποδες, κάτι λουπάρες δίπλος βουριχτές. Να έχω και το λαμπουρίδι από πίσω μου. Δεν έχει λούπα! Που είχαν βγει τάντερα καρδούμπα. Κάτι Spider-Man με ιστούς αράχνης. Μας βάζανε εκεί πέρα να κούναμε τα χέρια μας, να κυνηγάμε κάτι αραχνάκια, μου βγήκε όμως. Ένα Phantom Manor με μια νεκρή νύφη. Έκλαση νύφη, σχόλας ο γάμος. Twilight Zone Tower. Μπαίναμε και σε ένα σανσέρ και μας πηγαίνανε πάνω κάτω, πάνω κάτω. Στον αέρα το κολλιό μας. Και καπάκι με βάλανε μετά και εκεί στον Νέμο, ανάποδα κιόλας. Πάρε κάτι λούπες και εκεί. Να φωνάζει πάλι ο Λαμπουρίδης. Δεν έχει λούπα. Μου γίνεται το στομάχι ναυτικός κόμπος. Θέλανε μετά τα πιτσιρίκια να πάνε και στο ρατατούι. Και αυτό κάτι στριφογυρίσματα εκεί πέρα. Ρε δεν πάω πουθενά. Μία ώρα χλαπάκωνα κρακεράκια. Να κατέβει το στομάχι στη θέση του. Ζώστηκα όσο πήγαινα, δεν μπορούσα να πάρω ανάσα. Ολόκληρο μοσχάρι, λέω θα φύγω τώρα σε καμιά λούπα, δεν θα φύγω. Και λες άντε ήρθα που ήρθα να αγοράσω και το κάτι της. Να τα μαγαζιά. Μπρελόκ. Κούπες, στολές, φιγούρες, λούτρινα, τζάμπα πράμα. Μίνιμουμ διψήφιο νούμερο. Πας καλά μανίτσα μου. Ο ίδιος ο Iron Man θα μου το δώσει με αυτόγραφο. Μια φωτογραφία πήγα να πάρω από ένα τρενάκι. 15 ευρώ μου λέει άλλη. Και με ρωτάει, θέλετε κορνίζα? Αμέ της λέω, άλλα 7 ευρώ θέλουμε. 7 να είναι οι ώρες σου και αυτές μαραζωμένες. 120 ευρώ είσοδο, δώσαμε κι άλλα 160 ευρώ από πάνω στο fast pass. Κάνε μωρί κανένα δώρο. Πάλι καλά βέβαια, γιατί οι ουρές αναμονή 60, 70, 80 λεπτά. Εμείς όμως τσουπ σε 10 λεπτά μπαίναμε. Ίσα ρε που θα περιμένω. Ο Καπούλας είναι μάγκας, έχει πάσο και περνάει. Μη είχε κόψει λόρδα. Ένα ρημαδομπούτι γαλοπούλα πήγα να φάω. Το λυμπίστηκα. Βουτυγμένο μες στην barbecue sauce. 9 ευρώ μου λέει. Ωραίο ήταν, δεν λέω. Με 2 μπουκές αμάσιτο το κατέβασα. Αλλά με 9 ευρώ μανίτσα μου εκτρέφω ολόκληρη γαλοπούλα στο σπίτι μου. Και ρε κερατάδες, ένα πράγμα ήθελα. Για ένα πράγμα πήγα. Όλους τους μπάσταρδους, όλους τους κακομοίριδες, τους ήρωες τους είχατε. Και δεν είχατε τίποτα από Hulk. Ρε πάτε καλά. Τον καλύτερότερο όλων δεν είχατε. Άσχετο που στις ταινίες τον έχετε κάνει τρανσέξουαλ. Είναι ο top, είναι ο νούμερο 1. Ούτε μπλούζες, ούτε κούπες, ούτε γάντια. Μόνο ένα σημαίνιο μπρελοκάκι με το χέρι του. Και αυτό. Καραμελίτσες, πας, ρας, φας, πώς τα λένε αυτά τα πράγματα. Έσχος, ντροπή. Καλά ήταν, καλά περάσαμε. Πάλι παιδισμός, κάναμε σαν 10χρονα, παλιά μου τεχνικό σκηνο φυσικά. Μαζέψτε κι εσείς 2-3 χρόνια χατζηλίκια να μπορέσετε να πάτε. Εγώ, εάν δεν κάνετε ειδικό πάρκο με τον Hulk, δεν ξαναπατάω. Και χαίρετε.